Μόλις βγήκα από αυτό εδώ το φωτογραφείο για να ρωτήσω για φωτογραφία για τις καινούργιες ταυτότητες. Όπως τα ξέρετε, μπορείς να τη βγάλεις και στο τμήμα πλέον, χωρίς χρέωση, πληρώνοντας μόνο το παράβολο στο τμήμα. Αλλά μπορείς να πας πάλι σε φωτογραφείο, στο οποίο ξέρετε ποιο είναι το κόστος για αυτή τη φωτογραφία που δεν εκτυπώνεται. 15 ευρώ. Παλιότερα πηγαίναμε στα φωτογραφία και τις εκτυπώναμε, μας βγάζανε τετράδα συνήθως και το κόστος δεν ήταν μικρό, ήταν γύρω στα 12 ευρώ και δίναμε μία από αυτές τις φωτογραφίες και βγάζαμε την ταυτότητα. Τώρα που δεν την εκτυπώνουν και δεν έχουν πρακτικά έξοδα, ούτε μελάνι, ούτε ειδικό σκληρό χαρτί και απλά την κάνουν upload στο σύστημα, δηλαδή η διαδικασία αυτή πρακτικά δεν έχει κόστος για αυτούς, αλλά άντε καταλαβαίνω ότι θέλεις να πληρώσεις μια υπηρεσία. Το κόστος λοιπόν γι' αυτό είναι 15 ευρώ για μία φωτογραφία που επαναλαμβάνω δεν εκτυπώνεται και δεν έχει κόστος. Απλά ανεβαίνει στο σύστημα και εσύ πας μετά στο αστυνομικό τμήμα, τη βρίσκουν και τη χρησιμοποιούν για την ταυτότητά σου. Δηλαδή, πόσο σε κλέβουνε σε αυτή τη χώρα, χωρίς να υπάρχει λόγος. Πόσο θράσος είναι αυτό. Αντί να σου δώσουν ένα κίνητρο να πας να πληρώσεις αυτή την υπηρεσία για να μην βγεις χάλια στο αστυνομικό τμήμα που δεν θα σε προσέξουν τόσο, έχουν την τιμή πιο ακριβά και από όταν εκτύπωναν τη φωτογραφία. Δηλαδή αυτή τη στιγμή χωρίς λειτουργικά έξοδα σε χρεώνουν περισσότερο. Για ποιο λόγο κάποιος να δεχτεί αυτήν την ισχροκέρδεια? Δεν θα έπρεπε κανείς να πάει να το κάνει. Κανείς.